Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι. Μεταφερόμαστε στο χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Λέμε καλό μεσημέρι στον κύριο Στάθη Πανταζή, υποψήφιο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Καλώς ήρθατε, πώς είστε? Καλώς σας βρίσκω, κυρία Μωραήτη. Εσείς τι κάνετε? Μια χαρά, λέμε. Παλεύετε και έχουν απομείνει και πολύ λίγες εδώ ώρες. Στα στούντιο δεν εισπράτεται αυτό το οποίο εισπράττουμε εμείς. Βγαίνουμε και οργώνουμε όλο τον νομό. Και τα μηνύματα τα οποία έρχονται από τον νομό είναι ότι πέρα από το θυμό, την οργή και την αγανάκτηση που έχει ο κόσμος, την Κυριακή θα πάει να ψηφίσει με τη λογική για την επόμενη μέρα και θα εκλέξει τον Αντώνη τον Σαμαρά πρωθυπουργό της χώρας. Αυτό εισπράττω. Θυμός και οργή γιατί? Είστε ένα νέο άτομο, δεν ήσασταν εκλεγμένος βουλευτής. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχετε συμβάλει κι εσείς με όλες τις δυνάμεις για να φτάσουμε στο σημείο το οποίο είμαστε. Θυμός και οργή λοιπόν γιατί, για ποιο λόγο? Κυρία Μωραήτη, όχι στο δικό μου πρόσωπο. Ναι, το έχω καταλάβει αυτό. Είναι απέναντι στους πολιτικούς και στην πολιτική η οποία έχει ασκηθεί όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Ίσα-ίσα, εμένα με υποδέχονται, ειλικρινά σας το λέω, με πολύ χαρά και ενθουσιασμό και θα έλεγα ότι προσπαθώ να αντιμετωπίσω όλες τις λογικές αντιδράσεις που υπάρχουν με επιχειρήματα. Εκείνο το οποίο πρέπει να επικρατήσει σήμερα είναι τα επιχειρήματα. Δεν λειτουργώ εγώ στη λογική, με ξέρετε τόσα χρόνια. Έχω επιχειρήματα συγκεκριμένα και λέω ότι θα πρέπει να γίνουν συγκεκριμένα πράγματα σε αυτόν τον τόπο. Είμαι παρόν 20 χρόνια, καθημερινά στην πόλη και στο νομό και επειδή ακριβώς με γνωρίζουν πάρα πολύ, η απήχηση που έχει το όνομά μου στους πολίτες είναι πάρα πολύ θετική. Αλλά η οργή και ο θυμός είναι φυσιολογικό να υπάρχει για τις πολιτικές που άσκησε το Πασόκ, κυρία Μωραήτη, και μας έφερε τον τόπο σε αυτό το σημείο. Εγώ αυτό περιμένω και από τους υπόλοιπους υποψηφίους και από τα στελέχη του Πασόκ. Τι θέλω? Θέλω να αντιμετωπίσουν όλους αυτούς που αντιδρούν, φυσιολογικά επαναλαμβάνω, αλλά η ευθύνη είναι ξεκάθαρα του Πασόκ. Αυτό οδήγησε τη χώρα σε αυτό το σημείο. Το έλεγε ο πρόεδρος Αντώνης Σαμαράς. Είναι λάθος η συνταγή την οποία να ακολουθούμε. Πρέπει να ακολουθήσουμε άλλη συνταγή από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μετά από 2,5 χρόνια το αποδέχτηκαν όλοι. Λοιπόν, αυτό λέμε και σήμερα. Ότι αύριο με τον Αντώνη τον Σαμαρά πρωθυπουργό της χώρας, η συνταγή την οποία θα ακολουθήσουμε και η θεραπεία θα είναι στη σωστή κατεύθυνση. Κύριε Πανταζή, τώρα με εκπλήσετε γιατί εσείς είστε και ένα άτομο το οποίο πραγματικά δεν κρύβεστε πίσω από τα λόγια σας. Γιατί λοιπόν αυτή τη στιγμή βλέπετε το δέντρο και χάνετε το δάσος? Δεν μπορεί η ευθύνη να είναι μόνο του Πασόκ. Δεν μπορεί δηλαδή σε 2,5 χρόνια μέσα η χώρα να έχει καταλήξει εδώ που έχει καταλήξει. Θα μου πείτε, ωραία, συγκυβερνήσατε πολύ λιγότερα χρόνια από ότι το Πασόκ, αλλά δεν μπορεί η ευθύνη να ανήκει μόνο σε ένα κόμμα, όταν συγκυβερνούσαν δύο εναλλάξ όλα τα περασμένα. Κυρία Μωραήτη, ας τα αφήσουμε αυτά. Να τα αφήσουμε, όχι, αλλά αυτά είναι που θυμώνουν. Θα σας απαντήσω. Ναι. Όχι. Ο κόσμος θυμώνει γιατί βλέπει ότι το αύριο είναι μαύρο για αυτόν. Ότι δεν έχει δουλειά, δεν έχουν ρευστό οι τράπεζες, δεν μπορούν να κινηθούν οι επιχειρηματίες. Γι' αυτά θυμώνει. Αυτά έγιναν τα τελευταία 2,5 χρόνια. Δεν έκανε η Νέα Δημοκρατία το πρόβλημα χρέους, δεν το μετέτρεψε σε πρόβλημα δανεισμού, γιατί αυτό έκανε ο κύριος Παπανδρέου. Γι' αυτό είπε και ο πρόεδρος ότι μία εξεταστική θα κάνουμε όλο κι όλο. Αυτό για την οικονομία. Για αυτόν που μας έβαλε στο Δέλτα Νιτάφ. Αυτή είναι η θέση. Γι' αυτό λέω ότι οι ευθύνες δεν είναι της Νέας Δημοκρατίας, είναι αποκλειστικά του Πασόκ. Είπατε το μαγικό. Θα κάνουμε μία εξεταστική για αυτόν που μας έβαλε στο Δέλτα Νιτάφ, στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Επιμένετε ακόμα να κάνετε εξεταστική μεταξύ σας? Όταν η δικαιοσύνη είναι λίγο παραδίπλα και όταν τελικά έχει αποδειχθεί στο πέρασμα των χρόνων ότι οι εξεταστικές δεν φέρουν αποτελέσματα και δεν βγάζουν ενόχους, ενώ η δικαιοσύνη μπορεί να κάνει περισσότερο. Κυρία Μωραήτη, ένα πράγμα θα σας πω. Είπε ο πρόεδρος. Θα ανοίξουν όλοι οι τραπεζικοί λογαριασμοί των υπουργών από το 1974 μέχρι σήμερα. Γιατί δεν μπορούμε συλλήβδη να τσουβαλιάζουμε όλους. Δεν λέω. Και από το δικό μας κόμμα υπάρχουν άτομα τα οποία θα πρέπει να ανοιχτούν οι τραπεζικοί τους λογαριασμοί. Που το λέτε αυτό. Δεν είναι μόνο από τον ένα πολιτικό χώρο, από το Πασόκ. Από όλους. Δέχεται ο ίδιος ο πρόεδρος ο δικός μου να ανοίξουν δικοί του τραπεζικοί λογαριασμοί για να δούμε τι έχει γίνει. Αλλά εγώ θα πω και κάτι άλλο μετά.
Να ανοίξουν και των δημοσιογράφων. Βεβαίως. Να ανοίξουν και των δημοσιογράφων, κυρία Μωραήτη, για να δούμε το πόθεν έσχες, από πού τα βρήκαν, τόσο σε εθνικό επίπεδο όσο και σε τοπικό επίπεδο. Όλων μα όλων οι τραπεζικοί λογαριασμοί να ανοίξουν. Για να μπορέσουμε τελικά να κάνουμε το ξεκίνημα της κοινωνίας, το οποίο αυτό έχει ανάγκη ο τόπος. Η οικονομία είναι ψυχολογία. Αυτό λείπει σήμερα από τον τόπο. Γι' αυτό εγώ το κεντρικό μου σύνθημα είναι «Σε ρε υψηλά το κεφάλι, θα τα καταφέρουμε». Με καθαρότητα και εντιμότητα, κυρία Μωραήτη. Καθαρότητα και εντιμότητα όταν ο νομός μας από το 9 ακόμη, για να μην πω αρχές 10, είναι ο τελευταίος. Ευθύνη έχουν οι πολιτικοί. Ευθύνη έχουν πολλοί. Γι' αυτό λέμε εμείς πρέπει να πάμε πού? Στο καινούριο ξεκίνημα. Να βάλουμε ανθρώπους μέσα δυναμικούς, οι οποίοι όχι να θέλουν, αλλά να μπορούν κιόλας να φέρουν αποτέλεσμα για τον νομό. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Να μπορώ αύριο, όχι να θέλω, να μπορώ κιόλας να είμαι χρήσιμος για τον τόπο μου. Θα ήθελα να μου πείτε, κύριε Πανταζή, όχι απλά να μην μου μιλάτε μόνο για ανθρώπους, συγκεκριμένες κινήσεις που πρέπει να κάνει ο νομός μας. Είστε υποψήφιος. Σε λίγο μπορεί να κληθεί να έχετε και την τύχη να είστε μέσα στο κοινοβούλιο. Ποιες είναι οι προτεραιότητές σας, έτσι ώστε ο νομός να ξεφύγει? Δεν θέλουμε να πάμε στην πρώτη θέση, γιατί ξέρω ότι δεν είμαστε και ικανοί, αν θέλετε, μιλώντας πάρα πολύ σκληρά για τους ωραίους, να φτάσουμε εκεί. Δεν είμαστε διεκδικητικοί. Είμαστε μίζεροι και γκρινιάριδες. Ας το παραδεχτούμε επιτέλους. Εγώ το λέω αυτό. Εγώ το αναλαμβάνω αυτό και το λέω. Γιατί αν δεν ήμασταν έτσι, δεν θα ήμασταν τελευταίοι. Ενώ είμαστε ικανοί, είμαστε μίζεροι και γκρινιάριδες. Τι θα κάνετε για να μας βγάλετε από αυτό το οποίο έχουμε πέσει και να βγάλουμε τη δύναμη μας προς τα έξω? Είναι κατεξοχήν αγροτικός νομός. Αυτό που λέω, αν θέλετε, και με τον κόσμο με τον οποίο έρχομαι σε επαφή καθημερινά. Θα πρέπει να ξαναγυρίσουμε στη γη. Θα πρέπει να δημιουργηθεί νέο συνεταιριστικό κίνημα χωρίς τα προβλήματα του παρελθόντος. Θα πρέπει ο νομός Ερών να έχει τη δυνατότητα εργοστασίων να δουλεύουν 2.000 εποχικοί όπως δούλευαν παλαιότερα, είτε στη ζάχαρη, είτε στα εργοστάσια ντομάτας, είτε στην κρεσέρ, είτε στις ζωοτροφές. Αυτό είναι η μαγική συνταγή. Δεν υπάρχει άλλη. Μιλάτε τη ζάχαρη τώρα, επί Νέας Δημοκρατίας δεν είχαν δοθεί τα δικαιώματα? Συμφωνώ. Πού βρίσκεται όμως σήμερα το Πασόκ? Θέλει να την πουλήσει. Εγώ προσωπικά λέω ότι θα πρέπει να σταματήσει η διαδικασία πώλησης ζάχαρης. Και αυτή είναι η πολιτική θέση δικιά μου. Και ο πρόεδρος στη σύσκεψη που είχαμε θέλει από τους υποψηφίους να εκφράζουν προσωπικές απόψεις. Είπα λοιπόν ότι ένα μεγάλο κομμάτι είναι οι αγρότες, που θα πρέπει να λειτουργήσουμε σε μια καινούρια βάση και να γίνει επανεκκίνηση. Δεύτερο, το οποίο είναι προτάσεις που τις έχω κάνει. Οι επαγγελματίες, που το 65% σήμερα αντιμετωπίζει το πρόβλημα το ότι δεν μπορεί να πληρώσει το ΤΕΒΕ, τον αντίστοιχο ασφαλιστικό του φορέα, εγώ λέω να διαχωριστεί το κομμάτι της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης. Αυτό που ζητάνε και οι ίδιοι. Ναι. Ίσα ίσα να μπορεί να καλυφθεί, να πληρώνει εκείνα πόσο είναι, 2 εκατοστάρικα το δίμηνο. Αυτά μπορεί να τα δώσει. Δεν μπορούμε να αφήσουμε Έλληνα πολίτη χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Για δε το υπόλοιπο κομμάτι που αφορά τη σύνταξη, που είναι λεφτά δικά μου, δεν μπορεί να έρχεται το κράτος, κυρία Μωραήτη, και τι, να μου λέει θα πας φυλακή. Για ποιο λόγο? Θα αλλάξει η νομοθεσία σε αυτό και αυτή θα είναι πρόταση από τα πρώτα τα οποία θα κατατεθούν στη Βουλή. Έτσι τόσο ώστε να μπορέσει και ο επαγγελματίας να πάρει ανάσα. Για μένα το κράτος πρέπει να σου προσφέρει 4 πράγματα. Ασφάλεια, παιδεία, υγεία και εργασία. Την ασφάλεια έχει δώσει μεγάλη βαρύτητα ο Αντώνης Σαμαράς. Στο ζήτημα της υγείας εγώ είμαι υπέρμαχος ότι κανένας μα κανένας Σεραίος και Έλληνας πολίτης δεν θα πρέπει να μένει ανασφάλιστος. Στο ζήτημα της παιδείας, εδώ είναι ένα μεγάλο ζήτημα, το οποίο το Πασόκ τα διέλυσε. Γιατί από εκεί ξεκινάνε, αν θέλετε, οι ανατροπές και οι αλλαγές στην κοινωνία. Το ζητούμενο σήμερα είναι η έλλειψη εμπιστοσύνης ανάμεσα στους πολίτες και στους πολιτικούς. Αυτό θα ξεκινήσει με 2 κινήσεις. Πρώτον, που θα γίνουν από την πλευρά των πολιτικών, αλλά πρέπει να ξεκινήσει και από την παιδεία. Το ένα το είπε ο πρόεδρος. Το δεύτερο το λέμε εμείς. Να καταργηθούν οι διπλές συντάξεις των βουλευτών. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε
Πώς είναι δυνατόν κάποιος που κάθεσε βουλευτής για 3, για 6, για 10, για 12 χρόνια, ενώ έχει τον ασφαλιστικό του φορέα. Παραδείγματος χάρη, εγώ έχω το τσάι και θα πάρω σύνταξη από το τσάι, να πάρω και σύνταξη βουλευτή. Όταν αναγκάζονται να κόψουν συντάξεις των 600 και των 700 ευρώ. Γι' αυτό ο πρόεδρος είπε ότι πρώτο μας μέλημα είναι για τους χαμηλοσυνταξιούχους. Αυτοί που τους κόπηκαν και είχαν σύνταξη μέχρι τα 700 θα επανέλθει στα 700 ευρώ. Δεν υποσχόμαστε πολλά, αλλά τι, ζητάμε εμπιστοσύνη από τους Έλληνες πολίτες. Επειδή μου λέτε προτάσεις του κυρίου Σαμαρά, αλλά και προτάσεις δικές σας, αν δεν εισακουστούν οι προτάσεις δικές σας, μέχρι πού είστε αποφασισμένος να φτάσετε, κύριε Πανταζή? Γιατί υπάρχει το προηγούμενο, δεν είναι και πολύ παλιό. Κυρία Μωραΐτη, το θέμα δεν είναι να θέλω, το θέμα είναι και να μπορώ. Θέλετε να σας πω χαρακτηριστικό παράδειγμα? Να μου πείτε. Στην ομιλία του ο πρόεδρος που αναφέρθηκε, ναι, για τους αγρότες, για τα λοιπάσματα και για τους πόρους που αδυνατούν να τους αγοράσουν, πρόταση δική μου ήταν. Έτσι το σώστε και το ανέφερε. Και είπα, το κυρίαρχο πρόβλημα το οποίο υπάρχει σήμερα στο νομό είναι αυτό από την πλευρά των αγροτών. Άρα αυτό δείχνει κάτι. Ναι, την προηγούμενη μέρα ρωτήθηκα, ναι, ποια είναι τα ζητήματα που πρέπει να αναδειχθούν. Αυτό ήταν το ζήτημα, το κυρίαρχο εκείνη την ώρα. Άρα το θέμα είναι το δηλαδή, ποιος μου λέτε μπορεί... ότι ο κύριος Σαμαράς μέχρι προχθές δεν ήξερε ποιο είναι το κυρίαρχο θέμα, γιατί το κυρίαρχο θέμα αυτό δεν είναι μόνο στις αίρες, είναι σε όλη την Ελλάδα. Ναι, αλλά είμαστε μια αγροτική, θα έλεγα, ως ένα σημείο χώρα. Ο Πανταζής όμως, όταν ναι, του τηλεφώνησαν και το ρώτησαν τι πρέπει να υποθεί, είπα αυτό. Όπως επίσης και το άλλο το οποίο είπα στον πρόεδρο. Δεν θα το έλεγε δηλαδή αν δεν το λέγατε? Όχι. Δεν θα το ξέρει, γιατί ο πρόεδρος πρέπει να ξέρει ότι αδυνατεί ο κόσμος να αγοράσει τα εφόδια. Κυρία Μωραΐτη, ότι μπαίνουν καθημερινά μέσα τόνοι από τη Βουλγαρία παράνομα. Κυρία Μωραΐτη, να σας πω κάτι. Ο πρόεδρος, οποιοδήποτε πρόεδρος, θα πρέπει από δίπλα κάποιοι να τα λένε. Αυτή τη στιγμή, όταν λοιπόν ρωτήθηκα εγώ, τους το είπα. Και ήταν μέσα στην ομιλία του Προέδρου. Όπως επίσης και στη σύσκεψη που κάναμε τους υπόλοιπους συνυποψηφίους, είπα στον Πρόεδρο: Πρόεδρε, το έχεις πει 2 φορές. Το άνοιγμα των τραπεζικών λογαριασμών των πολιτικών. Γιατί αν ξεκινήσουμε από εκεί, αυτόματα η εμπιστοσύνη θα αποκατασταθεί των πολιτών προς τους πολίτες. Πρέπει να το σηκώσεις. Και το σήκωσε από ό,τι είδατε. Γιατί ο πρόεδρος θέλει να ακούει από τους ανθρώπους που είναι γύρω του, να ακούει αλήθειες. Κάτι λάθος γίνεται όλα αυτά τα χρόνια και δεν αναφέρομαι μόνο στον κύριο Σαμαρά, αναφέρομαι σε όλους τους πολιτικούς. Αν πληρώνουμε ως Έλληνες αυτούς τους ειδικούς συμβούλους, οι οποίοι δεν είναι σε θέση να ξέρουν τι συμβαίνει στην επαρχία. Αυτό δεν μπορεί να συμβεί με τον Αντώνη τον Σαμαρά. Ο Αντώνης Σαμαράς έχει συμβούλους οι οποίοι τον ακούν και τους ακούει. Ναι. Άρα λοιπόν. Ναι, μου λέτε, αλλά εσείς τα είπατε σηκώστε τα, κατεβάστε τα, πείτε αυτό, πείτε εκείνα. Γιατί ο πρόεδρος μπορεί να λειτουργήσει κάποιος μόνος του. Ολόκληρη ομάδα πρέπει να υπάρχει. Και η ομάδα, εκεί σε εκείνη τη σύσκεψη που είχαμε κάνει, ήταν η ομάδα των υποψηφίων βουλευτών. Ο καθένας εξέφρασε και τη δικιά του άποψη. Το ερώτημα ήταν όμως, μέχρι πού είστε αποφασισμένος να φτάσετε, εν ολίγης δηλαδή αν είστε αποφασισμένος να γυρίσετε σπίτι σας, σε περίπτωση που δεν εισακούονται οι προτάσεις σας, σε περίπτωση που βλέπετε ότι το όνομά σας παραμένει στην 51η θέση, δηλαδή τελευταίος, στην περίπτωση που θα είστε αναγκασμένος να ψηφίσετε κάτι ενώ δεν το θέλετε και δεν σας έχουν εξουσιοδοτήσει και οι πολίτες να ψηφίσετε κάτι για το οποίο δεν θέλουν και που τους οδηγεί σε μια ζωή χωρίς αξιοπρέπεια. Κυρία Μωραΐτη, εγώ δεν είμαι αγγυλωμένος στην καρέκλα που κάθομαι ακόμη και τώρα. Αν δεν μπορώ να είμαι χρήσιμος για τον τόπο μου, είναι εύκολο. Πάω στο σπίτι μου. Αν χρειαστεί να βγω στα κεραμίδια, θα βγω και στα κεραμίδια. Είστε έτοιμος, μου λέτε, δηλαδή να συγκρουστείτε ακόμη και με τον Αντώνη Σαμαρά? Με το κατεστημένο, ναι, αν αυτά τα οποία είναι προεκλογικές δεσμεύσεις του Προέδρου δεν υλοποιηθούν. Δεν το κατάλαβα. Για ποιο λόγο να μην δεν συγκρουστώ? Μα γι' αυτό θα με επιλέξει ο Σεραϊκός. Δεν με ενδιαφέρει η καρέκλα, ούτε η σύνταξη, κυρία Μωραΐτη. Ξέρετε πολύ καλά ότι μπορούσα να πάρω και άλλη σύνταξη ως δημόσιος υπάλληλος εκπαιδευτικός. Την απαρνήθηκα, έφυγα στα 19 χρόνια. Παραιτήθηκα. Και 120.000 κέρδισε το ελληνικό δημόσιο από μένα τα τελευταία 3 χρόνια. Επειδή δεν έπαιρναν το μισθό του δημοσίου υπαλλήλου. Ούτε σύνταξη διπλή. Που μπορούσα να την πάρω. Που λένε τη δικαιούμουν. Δεν τη δέχτηκα. Άρα, γιατί, για ποιο λόγο? Μένα με ενδιαφέρει το αύριο, κυρία Μωραΐτη. Η πολιτική είναι έννοια προσφοράς,
Δεν είναι θέμα βολέματος για να έχω μισθό. Ναι, Δόξα τω Θεώ. Αυτό είναι χαρακτηριστικό του κόμματός σας. Αυτό είναι χαρακτηριστικό του κόμματός. Ότι έχετε δουλειά, έχετε. Και βεβαίως πάντα επιμένουμε ότι πρέπει να ψηφιστούν και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν δουλειά και οι οποίοι δεν φοβούνται μη τυχόν φύγουν από τη θέση του βουλευτή και δεν έχουν που να πάνε. Γιατί το να γυρίσει και κανείς σπίτι του και να μείνει στο σπίτι του είναι σκληρό, κύριε Πανταζή. Δουλειά έχετε. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς και είστε και γνωστός. Γι' αυτό ρωτάω, μέχρι που είστε αποφασισμένος. Το απήντησα, κυρία Μωραήτη, και σας είπα. Αν δεν εισακουστώ σε αυτά τα ζητήματα, είναι πολύ εύκολο να πάω σπίτι μου. Αλλά είμαι σίγουρος, πεπισμένος, ότι ο πρόεδρος θα μ' ακούσει. Γιατί αυτό ζήτησε και μέσα στη σύσκεψη. Όλοι οι υποψήφοι να κάνουν συγκεκριμένες δικές τους προτάσεις, οι οποίες όταν θα είναι όριμες για την ίδια την κοινωνία θα περάσουν. Και το άλλο το οποίο είπα και εγώ ότι θα κάνω, επειδή απευθύνομαι και προς την νεολαία, θα υπάρχει είτε το Facebook, είτε το Twitter, είτε τα SMS κλπ. Όταν είναι οποιοδήποτε νομοσχέδιο για να ψηφιστεί, θα ζητάω τη γνώμη τους πρώτα. Θα ζητήσω τη γνώμη τους. Αυτό σημαίνει κοινοβουλευτική δημοκρατία. Εγώ δηλαδή που θα τους αντιπροσωπεύω, θα πρέπει να έχω τη γνώμη τους. Και μετά να την πάω οποία να θα λέτε ακόμη και αν είναι διαφορετική από αυτή του Πρόεδρου, μου λέτε. Ξυπακούεται. Τώρα, είστε 9 υποψήφοι. Πλήρες το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Μεγάλος ο πολιτικός σχηματισμός. Η σειρά γιατί να ψηφίσουν εσάς. Καταρχάς, γιατί να ψηφίσουν τη Νέα Δημοκρατία, μου το είπατε. Έτσι, τις γενικές γραμμές τις γνωρίζουν και οι πολίτες θα πρέπει επίσης να διαβάσουν θέσεις κομμάτων, όλων των κομμάτων, για να ξέρουν τι θα κάνουν την Κυριακή. Γιατί να ψηφίσουν τον Στάθη Πανταζή. Γιατί ο Στάθης Πανταζής ούτε αλεξιπτωτιστής είναι, ούτε ο λεφτάς είναι ο καθημερινός άνθρωπος που ζει σε αυτό το νομό. Τόσα χρόνια εδώ δραστηριοποιούμε, με ξέρουν όλοι, ξέρουν το ποιος είμαι, το πώς συμπεριφέρομαι και για ένα δεύτερο λόγο, γιατί ο Στάθης Πανταζής μπορεί. Έχουμε τηλέφωνο τηλεθεατή που λέει ότι ενώ κατάγεστε από τη Βέργη, δεν έχετε επισκεφτεί την περιοχή. Υπάρχει κάποιος λόγος που το Όχι καθόλου. Θα την επισκεφτώ. Ξέρετε, ο χρόνος είναι. Έχω περάσει 2-3 φορές από τη Βέργη και θα πάω. Τους υπόσχομαι. Δεν με είδε ο συγκεκριμένος πολίτης. Και θα πάω και από τη Βέργη πάλι. Θα ξαναπεράσω. Το υπόσχομαι. Είναι ο τόπος μου. Ειλικρινά σας το λέω και τον αγαπάω τον τόπο μου και το ξέρετε πολύ καλά ότι τον αγαπάω. Θα έρθω και κοντά σας. Ωραία. Κύριε Πανταζή, θα σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Καλό κουράγιο. Λίγες οι ώρες που έχουν απομείνει. Καλή συνέχεια και σε εσάς, κύριε Μωραήτη. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.